Τι έχουμε να πούμε? Σήμερα λοιπόν Κυριακή. Πολύ ωραία μέρα. Ο κόσμος έχει βγει και γράφει στην παραλία. Υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι κολυμπάνε, άλλοι οι οποίοι ψαρεύουν. Αυτό λοιπόν εδώ πέρα στο βάθος είναι το χιλιόμετρο. Για ποιο λόγο λέγεται χιλιόμετρο? Επειδή μάλλον είναι ένα χιλιόμετρο. Εδώ πέρα ο Θοδωράκης μετά για βίντεο έγινε πολιτικός. Προχωράμε λοιπόν. Κάμερα σε μένα που λέγει ο Γιακόπουλος. Εκεί λοιπόν είναι ο Νόκ. Εκεί λοιπόν ξεκίνησα τα πρώτα μου σκακιστικά βήματα πριν γίνω μέτα στο σκάκι. Μαζέψει τη θέα. Πάμε παραπέρα να στήσουμε το υλικό μας. Κάποιος πιο high class περιοχές της Καλάματας. Η περιήγηση Καλαμάτα θα συνεχιστεί και με επόμενα βιντεάκια.